Mobispa 100, το κινητό συγκρότημα παραγωγής κυροδέματος από την Spanos. Το Mobispa 100 αποτελεί την επανάσταση στον τομέα των κινητών συγκροτημάτων παραγωγής ετοίμους κυροδέματος. Σχεδιάστηκε και κατασκευάστηκε από την Spanos, βασισμένο στην πολυετή εμπειρία και άρτια εξειδίκευση του τμήματος έρευνας και ανάπτυξης της εταιρείας. Είναι ένα τροχοφόρο, αυτοφερόμενο συγκρότημα παραγωγής ετοίμους κυροδέματος υψηλών προδιαγραφών που χαρακτηρίζεται από την απλή και γρήγορη εγκατάσταση σε κάθε νέο εργοτάξιο, δίχως να απαιτούνται ιδιαίτερα έργα υποδομής. Προσφέρει σημαντικά οικονομικά ωφέλη κατά τη μετεγκατάσταση σε σύγκριση με άλλα συγκροτήματα, αφού το μοναδικό ουσιαστικά κόστος με το οποίο επιβαρύνεται είναι η μεταφορά του. Επάνω στο Mobispa 100 βρίσκονται συναρμολογημένα και συνδεδεμένα όλα τα συστήματα αποθήκευσης, χειρισμού, ζύγισης, μεταφοράς και ανάμειξης, καθώς και ό,τι άλλο απαιτείται ώστε το μηχάνημα να είναι απολύτως αυτόνομο. Η ποιότητα του παραγόμενου ετοίμου κυροδέματος είναι άριστη, ενώ ο κύκλος παραγωγής αυτού είναι εξαιρετικά ταχύς στα πλαίσια των διεθνών προδιαγραφών DIN 1045. Ο κύκλος παραγωγής διαρκεί 90 δευτερόλεπτα και η μέγιστη παραγωγή ανέρχεται σε 100 κυβικά μέτρα ανά ώρα. Το Mobispa 100 διαθέτει σύγχρονο σύστημα αυτοματισμού για τη διαχείριση και τον έλεγχο του συγκροτήματος με σηριακή έξοδο RS232 και πληκτρολόγιο με βαθμό προστασίας IP65. Αυτό το καθιστά συμπαγές, εύχριστο και αποτελεσματικό. Το κινητό συγκρότημα παραγωγής ετοίμους κυροδέματος Mobispa 100 βρίσκεται τοποθετημένο επάνω σε δύο διαξονικά επικαθήμενα που καλύπτουν πλήρως τον Ευρωπαϊκό Κώδικα Οδικής Κυκλοφορίας. Έτσι, δεν απαιτείται έκδοση ειδικής άδειας μεταφοράς και παρά μόνον κοινός διαξονικός ελκυστήρας για τη μεταφορά του από το ένα εργοτάξιο στο επόμενο σε όλες τις χώρες της Ευρώπης. Το Mobispa 100 έχει αναπτυχθεί πρωτογενώς από την Spanos και αποτελεί ευρεσιτεχνία της εταιρείας υποπιστοποίηση από τον Οργανισμό Βιομηχανικής Ιδιοκτησίας. Η παραγωγή του είναι τυποποιημένη και βιομηχανοποιημένη. Κατά τον σχεδιασμό του, ιδιαίτερη βαρύτητα δόθηκε στην ευστάθεια του και την ασφάλεια. Οι προδιαγραφές του καλύπτουν πλήρως τις απαιτήσεις κατά DIN 15018 HZ που προβλέπεται από το TÜV της Γερμανίας, ενώ η ποιότητα κατασκευής είναι πιστοποιημένη κατά ISO 9001-2008. Το συγκρότημα φέρει σήμανση CE, που υποδηλώνει συμμόρφωση με την Οδηγία 89/392 CEE περί ασφάλειας μηχανημάτων. Συνοδεύεται από αναλυτικό εγχειρίδιο εγκατάστασης, χρήσης και συντήρησης, καθώς και από αναλυτικό και κωδικοποιημένο κατάλογο ανταλλακτικών, ενώ η απρόσκοπτη λειτουργία του διασφαλίζεται με 24ωρη τεχνική υποστήριξη και εγγύηση παράδοσης ανταλλακτικών εντός 24 ωρών. Παρέχεται δε πλήρης εκπαίδευση των χειριστών από το εξειδικευμένο τεχνικό προσωπικό της Spanos, καθώς και μέσω σύγχρονου οπτικοακουστικού εκπαιδευτικού υλικού. Το σύνολο των χαρακτηριστικών του και οι αποδεδειγμένα υψηλές αποδόσεις του ενδράση το έχουν κατατάξει ως την ασφαλέστερη και οικονομικότερη λύση στον τομέα των κινητών συγκροτημάτων παραγωγής ετοίμους κυροδέματος παγκοσμίως. Mobispa 100, το κινητό συγκρότημα παραγωγής κυροδέματος με την εγγύηση και τη συνέπεια της Spanos. Mobispa 100. Ελαχιστοποίηση του κόστους μετεγκατάστασης. Εύκολη μεταφορά. Απλή και γρήγορη εγκατάσταση.
ευστάθεια και ασφάλεια. Παραγωγή σκυροδέματος υψηλών προδιαγραφών. Ταχύς κύκλος παραγωγής. Σύγχρονο σύστημα αυτοματισμού. Συνέπεια και after sales. Mobispa 100. Το κινητό συγκρότημα παραγωγής σκυροδέματος από την Spanos.